Η ντοπαμίνη είναι ο μηχανισμός που σε βάζει σε κίνηση. Αυτό το κάνει συγκρίνοντας διαρκώς δύο πράγματα. Τι περιμένεις να πάρεις και τι τελικά παίρνεις. Ολόκληρος ο μηχανισμός βρίσκεται στο πρώτο μέρος. Με ποια κριτήρια όμως το σύστημα ντοπαμίνης σου ξεχωρίζει τι μετράει ως ανταμοιβή? Η σύντομη απάντηση είναι πως το κάνει μέσα από έναν συνεχή διάλογο με τον υπόλοιπο εγκέφαλο. Και αυτό μας νοιάζει γιατί η ντοπαμίνη κρατά ζωντανές τις συνήθειες αλλά και τους εθισμούς μας, ενισχύοντας ό,τι έχει οριστεί ως ανταμοιβή. Σκέψου την ντοπαμίνη σαν το κέντρο εκτέλεσης εντολών που παίρνει από άλλα συστήματα. Εσύ πας γυμναστήριο γιατί η ντοπαμίνη λαμβάνει αρκετές εντολές που λένε ότι η ανταμοιβή αξίζει. Κάποιος άλλος θέλει, αλλά δεν πάει, γιατί στο δικό του σύστημα η ντοπαμίνη δεν παίρνει αρκετά σήματα ότι η ίδια ανταμοιβή αξίζει. Το σύστημα ντοπαμίνης λοιπόν δεν λειτουργεί σε απομόνωση, αλλά μέσα σε έναν κύκλο ανατροφοδότησης. Μέρη του μετεχμιακού σου συστήματος δίνουν το συναίσθημα. Πώς με κάνει αυτή η πράξη να νιώθω? Η μνήμη θυμίζει τι έγινε την τελευταία φορά που το έκανες. Άλλα συστήματα υπολογίζουν τον κόπο που απαιτείται για να την αποκτήσεις. Και ο προμετωπιαίος φλοιός κοιτάζει τη μεγάλη εικόνα. Πώς θα με βοηθήσει αυτό μακροπρόθεσμα? Αυτή η ανατροφοδότηση αποφασίζει τι έχει αξία και η ντοπαμίνη είναι το μέσο που δίνει το σήμα για την ανάλογη πράξη. Οι συνήθειές σου, καλές ή κακές, μένουν ζωντανές γιατί αυτός ο κύκλος στον εγκέφαλο συνεχίζει να δίνει αξία στην ανταμοιβή τους. Σκέψου τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ξέρεις ότι σου τρώνε χρόνο, αλλά η συμπεριφορά έχει ήδη αποκτήσει αξία. Νέοι ακόλουθοι, νέα ερεθίσματα, μια στιγμιαία ανακούφιση από το άγχος. Και όσο τα διάφορα μέρη του εγκεφάλου επιβεβαιώνουν ότι όλα αυτά αξίζουν, η ντοπαμίνη απλώς ενισχύει την εκτέλεση και την επανάληψη του scrolling. Αν θες να αλλάξεις τη συμπεριφορά, η στιγμιαία δύναμη της θέλησης και η αποχή είναι οι βραχυπρόθεσμες λύσεις. Γιατί αν δεν επανεκτιμήσεις την αξία της μέσα στον κύκλο, το σύστημα ντοπαμίνης θα συνεχίσει να τη βλέπει ως προτεραιότητα. Και τότε κάθε μέρα αποχής θα φαίνεται λιγότερο σαν νίκη και περισσότερο σαν βασανιστήριο. Όταν μιλάμε για επανεκτίμηση αξίας, ο βασικός παράγοντας είναι ο προμετωπιαίος φλοιός, γιατί εκεί είναι το κέντρο ελέγχου των σύνθετων σκέψεων και του σχεδιασμού αποφάσεων. Είναι το μέρος που υπολογίζει την αξία μιας ανταμοιβής πέρα από το τώρα. Οπότε πριν ανοίξεις μια εφαρμογή, μπορείς να κάνεις μια σύντομη ανάλυση κόστους-οφέλειας για να δεις τι πραγματικά κερδίζεις και τι χάνεις σε βάθος χρόνου. Μάλιστα η έρευνα προτείνει κάτι απλοϊκό αλλά αποτελεσματικό. Γράψε κάτω, έστω και πρόχειρα, τι ακριβώς περιμένεις να συμβεί. Αυτό δουλεύει γιατί η καταγραφή από μόνη της βγάζει το σύστημα από τον αυτόματο πιλότο και σου δίνει επίγνωση. Και ακόμη και αν δεν αλλάξει κάτι άμεσα, ο προμετωπιαίος φλοιός παίρνει δεδομένα για να επανεξετάσει την άμεση και την μελλοντική ανταμοιβή. Αξίζει να δούμε και το ρόλο του υπόκαμπου, το κέντρο αρχιοθέτησης της μνήμης. Εκεί αποθηκεύονται οι εμπειρίες μαζί με το συναισθηματικό τους βάρος και επηρεάζουν ανάλογα την ανταμοιβή για εσένα. Πες για παράδειγμα ότι θες να ξεκινήσεις τρέξιμο. Ο υπόκαμπός σου όμως έχει αποθηκευμένες τις 3 φορές που προσπάθησες και ένιωσες απέσια. Σε αυτή την περίπτωση, ο υπόκαμπος λειτουργεί σαν φρένο. Στέλνει σήμα στο σύστημα ντοπαμίνης πως η ενίσχυση της πράξης δεν αξίζει τον κόπο γιατί ξέρει ήδη το τέλος του έργου. Η πρόβλεψη είναι ήδη αρνητική. Αυτό που θα κάνει τον υπόκαμπο να δώσει πιο εύκολα πράσινο φως είναι η καινοτομία. Όταν αλλάζεις τις συνθήκες, ένα νέο μέρος ή μια νέα παρέα, δεν υπάρχει έτοιμο αρχείο για να μπλοκάρει την έναρξη. Η πρόβλεψη γίνεται αβέβαιη και για το σύστημα ντοπαμίνης η αβεβαιότητα είναι ευκαιρία, γιατί γεννά την πιθανότητα μιας θετικής έκπληξης. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πως η ντοπαμίνη στον εγκέφαλο λειτουργεί μέσα σε ένα σύστημα. Από μόνη της δεν είναι ούτε εχθρός ούτε θεός. Και όταν όλα τα σχετικά συστήματα συμφωνούν ότι κάτι αξίζει ως ανταμοιβή, τότε το σύστημα ντοπαμίνης φροντίζει να γίνει πράξη. Όμως αν ο εγκέφαλος μπορεί να ορίσει την αξία, μπορεί και να την υπερεκτιμήσει. Τότε η ίδια η αντίληψη της ανταμοιβής διαστρεβλώνεται. Και εκεί μπαίνουμε στα εθιστικά μοτίβα και στα κατόφλια ντοπαμίνης.